Εγώ θα το πω. Καλημέρα και καλή εβδομάδα, γιατί η Δευτέρα μας ξεκινάει κάπως έτσι. Πλυντήρια εδώ, και άλλα άπλυτα εκεί, και άλλα άπλυτα εδώ, και συνεχίζουμε. Και δεν μπορείς να πεις ότι δεν θελημάζαμε και αυτό το δωμάτιο, δεν μπορείς να το πεις. Ή μήπως θα τη γλίτωνε αυτό το δωμάτιο, όχι. Αλλά αυτό το δωμάτιο είναι ήδη έτοιμο. Γιατί με περιμένει για διάβασμα. Ενημερωτικά λοιπόν προς φίλους και εχθρούς που who cares θα μου πεις, εγώ έτσι απλά ενημερώνω ότι μέχρι και τις 22 Ιουνίου είναι η περίοδος εξεταστικής, ναι. Οπότε τι γίνεται, ξεκινάμε διάβασμα τώρα, πολύ διάβασμα. Γι' αυτό να σας ενημερώσω ότι σε περίπτωση που θέλετε να μου πείτε κάτι, να με ενημερώσετε για κάτι, αν δεν είναι επίγον, το επίγον το βάζω 90% επίγον, don't break my balls please, και δεν ξέρω, μίληστε με τα γραμματέα μου, ένα πράγμα, βρείτε έναν άλλον τρόπο να το λύσετε το πρόβλημά σας. Μωρέ, καλημέρα σας είπα. Και αν δεν σας είπα, και να σας είπα, καλημέρα και καλή εβδομάδα να μου. Δεν μπορώ, θα πω και ένα συγχαρητήρι στον Παναθηναϊκό. Μπορεί να είμαι Ολυμπιακός, αλλά παιδιά, φέρανε ένα ακόμα κύπελλο στην Ελλάδα. Μπράβο σας. Εν τω μεταξύ, σαν να έχει λίγο ψύχρα σήμερα, ας βάλουμε και μια ζακετούλα, γιατί την άκουσα λίγο στερεφωνικά τώρα. Γιατί έχουμε και τις εξετάσεις, αλλά δεν πάνε να έχουμε COVID, γρίπες, 40 πήρε το, 41-42 πεθαίνεις, όχι εσύ. Θα σε εκεί να δώσεις εξετάσεις σου, γιατί έχεις διαβάσει, γιατί είσαι έτοιμος, γιατί όλο το εξάμηνο προετοιμαζόσουν για αυτό το γεγονός. Καλά, εννοείται πως αυτή την περίοδο των εξετάσεων δεν πρέπει να λείπουν οι βιταμίνες μας δίπλα από το κομοδίνο μας. Μια πολύ καλή είναι αυτή εδώ επίσης η stress relief, η οποία έτσι σε βοηθάει λίγο να χαλαρώσει, ρε παιδί μου, ξέρεις, να μην έχεις τόσο άγχος. Και αυτή η sweet dreams, δεν σας την έδειξα τις προάλλες, η οποία σε βοηθάει να έχεις όνειρα γλυκά και να ξεκινήσεις έτσι με πιο ξεκούραστο μυαλό. Υπάρχουν και για τα παιδάκια μας, έχω πάρει πρόπολη και βιταμίνη C και πολυβιταμινούχο πλάς. Έχει 60 ζελεδάκια μέσα το κάθε κουτί, οπότε διαρκούν για 2 μήνες και έχεις ένα μυαλό που στροφάρει λίγο πιο γρήγορα. Έχεις καλά αποτελέσματα στις εξετάσεις αφού το μυαλό στροφάει πιο γρήγορα και νομίζω ότι έχεις και ενέργεια για να κάτσεις να διαβάσεις, γιατί μόνο το στροφάρισμα του μυαλού δεν κάνει κάτι. Καλή μας επιτυχία λοιπόν.